Λοιπόν, μεταλλάδες και μεταλλάδες μου, αυτό θα είναι το πρώτο reaction βίντεο που φτιάχνω σχετικά με το νέο κομμάτι των Metallica. Είναι προφανώς κλεμμένη ιδέα κτλ. Γιατί έχω δει πολλούς Αμερικάνους που το κάνουν αυτό και έχει πολύ ωραία φάση. Δεν θα μοντάρω τίποτα, θα τον βάζω στο YouTube και θα έχει reactions από αντιδράσεις σχετικά με νέα κομμάτια κτλ. Και σκέφτομαι για να το καθιερώσω κιόλας αυτό, να γίνεται και σε άλλα πραγματάκια. Πάμε να κάνουμε πρεμιέρα, πούμε Metallica. Metallica δώσανε πριν από αρκετές ώρες το Moth into Flame, νέο τους κομμάτι, το οποίο δεν έχω ακούσει ούτε νότα και πείτε στο κάτω για να φτιάξω το reaction, το οποίο θα είναι στα ελληνικά πάντα, να ξέρετε. Λοιπόν, Metallica έχουν νέο άλμπουμ τον Νοέμβριο, Hardwired to Self-Destruct. Hardwired το κομμάτι το έχω ακούσει, εντάξει, δεν ήταν φοβερό συνθετικά, ωραίο όμως, πολύ καλό κομμάτι. Γρήγορο, old school, φάση, θύμιζε παλιά κτλ. Στη σωστή κατεύθυνση, αυτό ενδιαφέρει περισσότερο όλους εμάς τους old school οπαδούς στο Metallica που τους είχαμε καταλήψει από το 1994 και μετά. Λοιπόν, έχω δει πολλά θετικά στο Facebook κτλ. Σχετικά με αυτό το νέο κομμάτι του Metallica, ανυπομονώ πάρα πολύ να το ακούσω. Οπότε, χωρίς καμία καθυστέρηση, πάμε να ακούσουμε το νέο κομμάτι Metallica και να αντιδράσουμε αναλόγως. Το βίντεο κλιπ θα βάλω να δω. Flame. Για να δυναμώσω. Όχι καταιγίδα όπως το προηγούμενο, καλύτερα, να ακούσουμε και λίγο ωραία πράγματα. Metallica, δεν πάει και ωραίο. Groovy, ωραίο. Καταιγίδα Hardwired αυτό. Είναι αυτό. Έλα ρε. Τι έγινε τώρα αυτό! Τι γέφυρα ήταν αυτή φοβερή! Τι λες τώρα ρε φίλε! Φάση. Μα πόσο δύσκολο ήταν να φτιάξω το drums έτσι, πόσο δύσκολο. Σόλο, θα έκανα σόλο. Ο Ρόμπερτ επιτέλους περούφας ανάμορφος πήγε με τα μπασκετικά αυτά τα ποσταράκια που φόραγε τη φόραγε. Κοίτα όλοι δεξιά γεράματα ρε.
Εντάξει, solo κλασικό Metallica, εντάξει, ωραία φάση. Και ωραίο βίντεο. Εντάξει. Αυτά τα κομμάτια έπρεπε να τα είχαν γράψει το 1995. Αυτά τα τραγούδια μετά τον Black Album εποχής. Ζώα. Ναι, αυτό είναι κανονικό Metallica κομμάτι. Αυτό είναι. Εγώ δεν σου το παραλαμβάνει λίγο. Είναι η φοβερή γεφυρά να ξανακάνεις με το ρεφρέν. Μπορείς. Όχι ρε φίλε. Δεν γίνεται. Δεν τα πιάνω όλα. Τι κάνανε. Ασάλιωτο. Τι λες τώρα ρε φίλε, πω. Εντάξει, είναι και... Νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό που έπρεπε να βγει μετά το 1994. Μου μοιάζει μια συνέχεια από εκείνων των 5 κλασικών άλμπουμ των Metallica. Προφανώς και δεν μπορώ να συγκρίνω, δεν έχω όλο το σύνολο, αλλά τα δύο πρώτα κομμάτια που έχω καλά, αυτό ήταν καταπληκτικό, με ωραίες δομές, σόλα, γέφυρες, ριφτ, συγκαλών, τέλειο ρεφρέν. Πω μάκα μου. Εντάξει, μιλάμε για μεγάλη επιστροφή, θα γίνει μεγάλο γκέλ. Εντάξει, δεν νομίζω ότι κανένας οπαδού η αντιδράση αυτή τη στιγμή είναι όπως ήταν όταν ακούσαμε το Death Magnetic, που δεν το ακούσαμε ποτέ, είναι το χάλι που είχε. Τι να πω παιδιά, μεγάλη επιστροφή, finally! Μπράβο ρε φίλε, μπράβο, τι να πω, μπράβο, γαμό.